Ρουιέντες είναι η κεντρική μέση, ο Γιαρθάμπαλ στην κορυφή. Όπως στην κορυφή είναι και... Κερδίζει και όσο χρόνο μπορεί και αποδοκιμάζεται. Ο Γιαμάλ πηγαίνει για προθέρμανση και χειροκροτείται. Και ο Γιαμάλ ετοιμάζεται. Ο Μπαρτάτζι θα φύγει για να περάσει. Ολμό με τον Γιαμάλ. Πέρασε ο Γιαμάλ, γύρισε με το δεξί απέναντι, κεφαλιά, δοκάρι και στα δίχτυα. Λεβαντόφσκι 2-1. Δεν χρειάστηκε παραπάνω από 2 λεπτά ο Λαμίν Γιαμάλ για να σερβίρει τον γκολ στον Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι, που βάζει το 4ο δικό του στο πρωτάθλημα και δίνει προβάδισμα στην Μπαρσελόνα. Ξανά ο Γιαμάλ με τον Γκόμεθ. Ο Γιαμάλ με τον Μπαρενετσέα να έρχεται να βοηθήσει τον συμπαίκτη του. Θα βρει και σκούρα απέναντι στον νέο εισελθόντα και πάλι η Μπαρσελόνα. Να δώσει την πρώτη του επαφή απέναντι στον Γκόμεθ. Δεν κατάφερε να περάσει. Ο Γιαμάλ και πάλι με το δεξί, αυτή τη φορά. Γιαμάλ δεν έπαιξε πρώτο χρόνο με τον Κουντέ. Πέρασε από τον Παρενετσέα, κάνει ό,τι θέλει ο Γιαμάλ με το αριστερό. Γιαμάλ με Κουντέ. Φάουλ από τον Σολέρ. Γιαμάλ. Ωραία. Κουντέ. Πήρε κόρνερ. Από τον Μαρτίν, ο Κουντέ για να διορθώσει και ο Γιαμάλ τώρα. Ο Πέδρη στον Γιαμάλ. Πήρε φάουλ από τον Γκόμεθ. Δεν μπορεί να τον σταματήσει. Φανταστείτε και πόσα έχει βγάλει ο Ρεμίρο. Και είμαστε στο 2-1. Ο Λεβαντόφσκι πρόλαβε. Γιαμάλ πέρασε από το τάκλινγκ του Μπαρενετσέα. Ο Γκόμεθ βγήκε με την μπάλα έξω. Πέρασε η μπάλα για τον Γιαμάλ, ενώ εμείς βλέπαμε την παραληπτική προβολή. Ο Γιαμάλ τελειώνει το μάτς. Υπάρχει offside. Δικό της όλο το δεύτερο ημίχρονο, αλλά έχει βάλει μόνο ένα. Ξανά τον Σολέρ, ο Κουντέ με το κεφάλι. Ο Γιαμάλ εξαμάτια της Μπαρσελόνα σε ένα δικό της παιχνίδι. Λίγο έλειψε να ισοφαριστεί. Τώρα γύρισε ο Τόρες. Ο Λεβαντόφσκι δοκάρι στη γραμμή. Συνεχίζεται το παιχνίδι. Ο Τσαλέτα Τσάρ κόρνερ. Τι γίνεται, τι βλέπουμε. 2 δοκάρια σε διάστημα λιγότερο από 40 δευτερόλεπτα. Πέρασε ο Γιαμάλ και κράτησε την μπάλα μέσα για να γυρίσει. Βάλαξε με τον Όλμο. Μοίρασε για τον Γιαμάλ δεξιά. Αυτός πάτησε περιοχή. Έχει την μπάλα στα αριστερό. Και θα ψάξει δεύτερο. Ο Ντε Γιόγκ για τον Γιαμάλ. Έχασε την κόντρα από τον Γκόμεθ. Αλλά από τους κορυφαίους, αν όχι ο κορυφαίος στην αναμέτρηση. Μαζί με Ράσφορντ και Γιαμάλ που ήρθε από τον πάγκο και έκανε ό,τι θέλει. Την άμυνα της Σοσιεδάδ. Τελευταίο σφύριγμα, η Μπαρσελόνα είναι στην κορυφή της Λα Λίγκα.